Στο δίνει. Πώς είναι ακριβώς και για να πάρεις να το γίνονται βάζεις. ρούζους, παίρνεις 40%. Α, ωραία, το δείχνω. Ghost Μεγάλη Wolf μπάση τώρα που το έβαζε εγώ στο και πέφτει. τρέχει 40% Μας πιο πήρε 1900. Να τους σκοτώσει τώρα. Μα πού την κάνει την πάση. Εμένα την κάνεις στο μισό μέτρο και τη δίνεις σε ένα ρε. Ω, μπράβο, πάνω. Τι διαφάρα λίγο. Ροπάσμα, δεν το πάει. Ένα μπράβο πέρα, δεν ξέρω. Ένα μπράβο πολύ. Ένα τσεκούλι. Τι θέλει το αγαπητό μου fan club? Fan club. Τι θέλει να το αφιερώσω? Και μόνο που κελαϊδάω γελάει. δεν θέλει τώρα. Λέω τώρα, η εγγύηση, πόσο κάνεις μαλακίες. Να, δεν βλέπεις μετά. Ναι, πόσο θέλει. Σου λέει κιόλας. Μα δεν μπορεί να έχουν τόσο Τόσα στα τόσα. Μα γι' αυτό τον πειράζει το Να μου χαζώσεις ρε φίλε. Εσύ είσαι μαλάκας. Μα τι κάνουν ρε φίλε, έχουν πιει πολύ άσχημα εκεί. Μπορείς να μας τραβάς βίντεο. Έχει ακόμα κανένα 8 λεπτό. Και αυτό λέει τα έχουμε ένα μαλάκα πάνω το κεφάλι μας να τραβάει βίντεο. Πώς σε βλέπει αυτό? Αυτό λέει τα έχουμε ένα μαλάκα πάνω το κεφάλι μας να τραβάει βίντεο. Πώς σε βλέπει? Ναι ρε φίλε, επειδή ο κόσμος... Ακόμα το ίδιο βίντεο. Ναι ρε μαλάκα. Προηγουμένως δεν είχε δει, ήταν που δεν είχε μπαταρία ή τέτοιο. Φόρτσα, έφερα φορτιστήρι μαλάκα. Α, Καμένος. ναι. Πες ένα τέλος, ένα τέλος. Τέλος.